especially those hypomorphin X-rays. Not only X-rays, but you can do this in the MRI or the CTs too. You can do a kind of hypomorphin and see what kind of reposition is already possible without any releases or osteotomies. Άλλη ερώτηση από το κρατήριο, παρακαλώ. Έχω εγώ μερικές ερωτήσεις. Μία, okay, behavior. I've heard Maguire's name in practically pioneering spinal surgery and especially the AO's external fixation of the spine. Have you ever had an experience of this, or is there any substitution using clever materials for gradual correction of deformities or metastasis and so on? And I'm trying to concentrate my question in one. My questions in one. Have you ever had an experience, any experience, on trying with the primitive external fixation, spinal fixation of Maguire's, and it's possible substitution by clever materials in the present? First, the ideas that Magal had were very good, and the operative techniques that he proposed were effective. But I think now the possibility to combine the experience of 50 years or 4 or 5 decades together with developments of the industry is a good thing. For example, for the cervical spine, even the use of navigation for C1, C2 screw stabilization is a good thing. So I think the combination to learn about the decades before us, the history, the evolution of the last decades, to combine that with new developments is, I think, the most important thing. Yes, thank you. Like in real life. Λοιπόν, θα κάνουμε να κάνουμε μια αποφώνηση όσον αφορά τα πιθανά συμπεράσματα. Όχι, όχι την αποφώνηση, τα συμπεράσματα. Τι απεκόμισα εγώ, να το πω ελληνικά ή αγγλικά. Λοιπόν, πρώτον ότι η συνήθις χειρουργική, το ψωμοτήρι της σπονδυλικής στήλης πάει στην ενδοσκοπική χειρουργική, δεν υπάρχει περίπτωση. Υπάρχει βέβαια χώρος για την κλασική χειρουργική ακόμα, κυρίως για τα δυσκολότερα προβλήματα. Και το τρίτον, ότι όλα συγκλίνουν στην εφεύρεση μιας πολυπράγμονος κεφαλής, η οποία θα κάνει όλες τις δουλειές, σε σχέση με το πιο πολύπλοκο instrumentation, ας πούμε, που μπορεί να υπάρχει σε όλες αυτές τις επεμβάσεις. Ενώ σιγά σιγά κάνει την εμφάνισή του η ρομποτική χειρουργική, το navigation, που κάποια στιγμή θα λύσει τα επιπλέον προβλήματα της ελάσσονος παρέμβασης. Αυτά. Ρομποτική χειρουργική, να την προσέξουμε λίγο. Ας πούμε, navigation έχουμε αθλητικές και συνεργητικές μορφές. Δηλαδή, άλλο να μας βοηθάει να πάμε κάπου και άλλο να μας κάνει τη δουλειά. Αλλά θα ήταν να μην σε κάνει τη δουλειά. Δηλαδή, αυτές οι συνεργητικές μορφές να σταματήσουν εντελώς. Δεν θέλει να ζείτε πάνω. Ναι. Παναγιτάκη. Θέλω να προσθέσουμε το λόγο του κύριο Πρόεδρο που θα τελειώσει. Στον Παναγιώτη μας, εγώ να σας ευχαριστήσω ακόμη μια φορά. Πιστεύω ότι ήταν πάρα πολύ ενδιαφέρουσα ημέρα για μένα το διήμερο, μέσα στο βράδυ. Πιστεύω ότι ο Πρόεδρος έχει δίκιο που λέει ότι πρέπει να συναντιόμαστε κατά διαστήματα και Πρόεδρος κάθε χρόνο για να πιάνουμε και ένα άλλο θέμα να το συζητήσουμε εδώ. Διαφορετικές ηλικίες, διαφορετικές γενιές ανθρώπων, φυσικά διαφορετικές ιδέες. Αυτό που μπορεί να κάνει κανένας είναι να ανταλλάξει απόψεις. Φυσικά την άλλη μέρα που θα είμαστε στις κλινικές μας, ο καθένας κάνει αυτά που έκανε, αυτά που ήξερε και αυτά που νομίζω ότι μπορεί να πάρει από τη συζήτηση της σημερινής. Εγώ σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Θα θέλω ακόμη μια φορά σε ευχαριστήσω με τη συγκίνησή μου μπροστά στους δυο. Εγώ δεν περίμενα την κατάσταση. Ευχαριστώ πολύ, Παναγιώτη.
Καταρχήν, εγώ να σας ευχαριστήσω όσον αφορά τις 2 φορές που ήρθα και έφυγα. Ακόμα δεν έχετε πτώσει το κακό, οπότε καλά είμαστε. Ευχαριστώ όλους που παρευρέθηκαν εδώ και ελπίζω να αποκόμισαν αρκετά πράγματα ενδιαφέροντα για αυτούς. Σας ευχαριστώ. Κλείνοντας αυτή την πολύ ενδιαφέρουσα ημερίδα, περιττό να ευχαριστήσω τον καθηγητή, ο οποίος μας έκανε την τιμή, για μας είναι τιμή, κύριε καθηγητά, για έναν ιατρικό σύλλογο ο οποίος φιλοδοξεί να δημιουργήσει και να μην περάσει στο στάδιο του σποραδικού τέτοιες συνευρέσεις, όπου η υψηλή ποιότητα και οι καταξιωμένοι επιστήμονες που έχουν αναλωθεί στο αντικείμενο δημιούργησαν σήμερα καινούργια δεδομένα για το δικό μας σύλλογο και την πόλη, με μια συμμετοχή η οποία είναι πέρα για πέρα ικανοποιητική. Αν δείτε, έρχεστε συχνά στην Ελλάδα, συμμετέχετε σε πανελλήνια συνέδρια, υπάρχει μια κρίση και στη συμμετοχή πια. Μεγάλα, τουλάχιστον για τα καρδιολογικά συνέδρια, όσο μπορώ να γνωρίζω, άδειες αίθουσες. Άρα λοιπόν αυτό είναι μια επιτυχία. Από το πρωί σήμερα υπήρχε μια μεγάλη συμμετοχή. Υπόθηκαν πράγματα πρωτοποριακά, κέρδισαν οι συνάδελφοι που άπτονται της ορθοπαιδικής άμεσα, σαφώς, σπουδαία πράγματα, αλλά και εμείς οι υπόλοιποι, οι οποίοι είμαστε γιατροί άλλων ειδικοτήτων. Θέλω να ευχαριστήσω τον καθηγητή, τον κύριο Γιγή, που είναι παρόν. Θέλω να ευχαριστήσω τον κύριο Αντωνιάδη, τους διευθυντές των κλινικών, καθώς και τους συνεργάτες σας, τον κύριο Ρούτεν και τον κύριο Κόμπ, για τη μεγάλη τιμή που μας έκαναν να παρευρεθούν σήμερα εδώ. Τέλος, αγαπητοί συνάδελφοι, θέλω να ευχαριστήσω όλους εσάς για τη συμμετοχή σας, για την ανταπόκριση που δείξατε. Αυτό μας δίνει και δημιουργεί και μια υποθήκη στο Σύλλογο ώστε να επαναλάβει τέτοιες ημερίδες, τέτοιες προσπάθειες. Δεν έγινε τίποτα από μέρος μας υπερβολικό, όσο και αν το λέτε και το ξαναλέτε. Γι' αυτό φταίει ο Αθανασίου, ο Παναγιώτης, ο οποίος ήθελε κάτι ιδιαίτερο και πιστεύω ότι είχε δίκιο. Κλείνοντας, θέλω να σας παρακαλέσω όλοι να συμμετάσχετε σε ένα γεύμα, να γνωριστούμε έτσι λίγο καλύτερα, που θα γίνει στο Βερβεντό. Είναι μια κομμόπολη 30 χιλιόμετρα από εδώ. Είναι ένα στολίδι για τον τόπο μας. Ο κύριος Γηγής νομίζω μπορεί να πει περισσότερα, γιατί είναι Βερβετινός. Θα πάμε στη Ρέμβη. Οπότε σας περιμένω όλους, έτσι. Έχουμε κλείσει ένα πολύ ωραίο εστιατόριο, έχει και ωραία μέρα, οπότε θα είναι μια καλή ευκαιρία να κουβεντιάσουμε και να συζητήσουμε και να παρακαλέσω, κλείνοντας, τον κύριο Θεοδωρίδη μου έρχεται στο μυαλό, όσοι ήταν ομιλητές να υπογράψουν τα ειδικά έντυπα για γραφειοκρατικούς λόγους, για τον ΕΟΦ, όσοι ήταν ομιλητές έξω στη γραμματεία. Τέλος, γιατί τα θυμάμαι ένα-ένα, ευχαριστώ όλους τους χορηγούς, τις φαρμακευτικές εταιρείες οι οποίες στηρίζουν τέτοιες προσπάθειες και ευχαριστώ ιδιαίτερα την Περιφέρεια και τον Αντιπεριφερειάρχη, τον κύριο Σόκουτη, Αντιπεριφερειάρχη της Περιφερειακής Ενότητας Κοζάνης, για την συνδρομή του, την πρακτική, και όλοι καταλαβαίνετε τι εννοώ, σε τέτοιες προσπάθειες, δεδομένου ότι ο Ιατρικός Σύλλογος ζει, δεν έχει κρατική επιχορήγηση, ζει από τις συνδρομές των μελών του. Σας ευχαριστώ όλους και θα τα πούμε στο γεύμα.